Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Συντιχάκη που μας πρότεινε να έρθουμε και τους υπόλοιπους φυσικά που μας δεχτήκατε. Όμως και σε ένα μελοθάνατο θα δίνατε περισσότερο χρόνο, νομίζω, να μιλήσει από 3 λεπτά. Γι' αυτό δεν θα ασχοληθώ τόσο πολύ με το υπόμνημα που κατέθεσα, αλλά για να σας πείσω να διαβάσετε το υπόμνημα και όχι να το διαβάσετε, να το μελετήσετε. Πριν καταδικάσετε τη μία εκ των 2 αγροδιατροφικών πηγών της Κρήτης, που είναι η πεδιάδα του Καστελίου, σε σίγουρο θάνατο, οφείλετε να μελετήσετε το υπόμνημα. Οφείλετε να απαιτήσετε από τον εισηγητή του έργου να σας τεκμηριώσει αυτή την έκθεση, αυτές τις εκθέσεις, τις πρόχειρες εκθέσεις αιτιολογικές και αξιολόγησης των συνεπειών ρυθμίσεων, οι οποίες, αν και είναι τυφλοσούρτης, είναι μόνο οι ερωτήσεις, απαντήσεις δεν υπάρχουν. Ειδικά στην έκθεση αξιολόγησης των συνεπειών ρυθμίσεων, απαντιέται η πρώτη ερώτηση και η τελευταία. Οι άλλες είναι κενές, μόνο ερωτήσεις έχει. Θα ήθελα να σας πω πριν συνεχίσω, γιατί πιστεύω ότι έχω δικαίωμα να ακουστώ, εκτός από εκπρόσωπος της Πρωτοβουλίας Πολιτών, με 450 μέλη και 2.500 υποστηρικτές. Είμαι μηχανικός αεροσκαφών, αεροναυπηγός, με εξειδίκευση στην αεροδυναμική, με μελέτη σε ρευστοδυναμικά μοντέλα, σαν αυτά που χρησιμοποιεί ο μελετητής της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Είμαι ιδρυτής 2 αεροπορικών εταιριών, χρήστης του Νίκος Καζαντζάκης από το 2004, κάτοικος Καστελίου, δημοτικό σύμβουλο και επικεφαλής αλάσσονος αντιπολίτευσης στο Δήμο Μηνώα Πεδιάδος. Και είμαι και αγρότης ειδικού καθεστώτος, αν σας φαίνεται παράξενο, εραστέχνης αμπαλοκαλλιεργητής και εινοποιός. Αυτό μπορεί να στο βεβαιώσει και ο Δήμαρχος της περιοχής. Ναι, αυτό λοιπόν σας τα λέω όχι για να κάνω επίδειξη, απλώς για να σας κεντρήσω το ενδιαφέρον, να σας παρακαλέσω θερμά να μελετήσετε το υπόμνημα που έχω καταθέσει και τα συνημμένα. Θα σας πω ότι όταν τα διαβάσετε αυτά, θα ήθελα να κοιτάξετε τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας στα μάτια. Αυτοί θα σας πούνε τι θα κάνετε. Αντί να καταδικάσετε την περιοχή σε θάνατο. Φανταστείτε 4 τείχους, ένα καυστήρα να καίει κυροζήνη νυχθημερών. 100.000 τόνους. Πού θα πάνε αυτά? Πού θα πάνε? Τώρα πάνε στη θάλασσα τα περισσότερα. Διότι 90% του κύκλου προσαπογείωσης γίνονται από τη θάλασσα στην Αλικανασό. Εκεί που θα γίνονται? Θα αρχίζει από τον Αχεντριά η κάθοδος και θα φεύγει από το Σμάρι το αεροπλάνο. Όλα απάνω από τους κατοίκους. Εγώ θα σας πω με λίγα λόγια, γιατί με κάλυψε απόλυτα κυρία Βρέντζου και τη συγχαίρω για τη γενναιότητά της. Θα πω γιατί πιστεύω ότι αυτό το έργο δεν φταίει βέβαια ο Υπουργός, ο σημερινός Υπουργός, φταίνε όλοι. Ο Υπουργός πληρώνει την ύφη σήμερα. Αυτό το έργο άρχισε σαν μηνόταυρος με τη μελέτη του 1995, όπου αναδειχθήκαν τα προβλήματα του Καζαντζάκης, προτάθη η λύση του Λοξού και κάποια στιγμή εξαφανίστηκε η λύση του Λοξού. Και είπαμε για το Καστέλι, για τη μετεκατάσταση του αεροδρομίου. Μα δεν λύνονται τα προβλήματα, κυρίες και κύριοι. Τα προβλήματα επιδεινώνονται. Είναι τεχνικά τεκμηριωμένο, αποδεδειγμένο. Η έκθεση, η αιτιολογική έκθεση, τι λέει? Ότι θέλουμε να αυξήσουμε τις πτήσεις. Ωραία. Πώς θα τις αυξήσετε? Ο κουβάς που χωράει 10 λίτρα στο Καστέλι, χωράει και στην Αλικανασό 10 λίτρα. Ένας διάδρομος εδώ, ένας εκεί. Ο κύριος Μανολάκης είπε για το παράλληλο, να χρησιμοποιεί το Καστέλι. Το στρατιωτικό, υπάρχει πρωτόκολλο συνεργασίας? Πώς θα χρησιμοποιήσετε το στρατιωτικό αεροδρόμιο από τη στιγμή που ο αναχαιτής των F-16 είναι σε καθημερινή βάση? Εντάξει. Η μελέτη, κυρίες και κύριοι, στη σελίδα 207 λέει ότι μέχρι το 2025, δηλαδή ένα χρόνο μετά την κατασκευή του αεροδρομίου, το αεροδρόμιο θα κορεστεί και προτείνει τη χρήση του στρατιωτικού. Αυτό να το πείτε στον κύριο Αποστολάκη, τον Υπουργό. Εγώ δεν θα σας απασχολήσω πολύ. Θέλω στο τέλος να κάνω μία πρόταση, γιατί όλα είναι μέσα στο υπόμνημα. Θα ήθελα, πριν βιαστείτε να καταδικάσετε τον τόπο, όπως σας είπα, να κάνετε μία επιτροπή, ανεξάρτητη επιτροπή, να επανεξετάσει, όπως το ΤΕΙ Ανατολικής Κρήτης, με ανεξάρτητους όμως μελέτες, να επανεξετάσει το θέμα και να σας εισηγηθεί αυτό που πρέπει να κάνετε και μετά να πράξετε όπως αποφασίσετε. Ευχαριστώ πολύ.